Το πρόβλημα ξεκίνησε από τη φτώχεια, αλλά είδαμε ότι η φτώχεια έχει δημιουργηθεί από την αστικοποίηση. Διότι υπάρχει πολύ έντονη ερήμωση της υπαίθρου, υπάρχει έλλειψη κινήτρων για να επιστρέψουν στην υπαίθρο, αναγκαστική εσωτερική μετανάστευση επίσης, διότι υπάρχουν ελλείψεις σε εκπαιδευτικά και σε εκπαιδευτικές και κοινωνικές υποδομές. Και όλο αυτό που συμβαίνει στην πόλη, με όλα αυτά τα οικονομικά προβλήματα, τα κοινωνικά προβλήματα, τα οικονομικά κτλ. Υπάρχει και απομόνωση, δηλαδή μείωση των διαπροσωπικών σχέσεων που οδηγεί σε αποξένωση και αυτό φέρει και στρες στον άνθρωπο. Τι προτείνουμε ως ομάδα? Υπάρχει ένα μοντέλο το οποίο έχει εφαρμοστεί στη Σουηδία, όπου η κεντρική διοίκηση, παύλα κυβέρνηση, η εκάστοτε κυβέρνηση, μετακυλεί το 70% του προσωπικού, του φόρου του προσωπικού εισοδήματος στην τοπική αυτοδιοίκηση, δηλαδή στους ΣΟΤΑ. Και να κρατάει το 30% η κεντρική διοίκηση.